Γεια σας, καλημέρα σας. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για αυτή την εκδήλωση που ο Κωστής ο Μουχιανάκης με προσκάλεσε και ευχαριστώ το Δήμο και την Αναπτυξιακή Ηράκλειο για αυτή την οργάνωση. Ήταν πολύ συγκινητική και πολύ όμορφη αυτή η πρωτοβουλία. Πολύ γλαφυρά τα είπατε, κύριε Σάβα. Νιώθω ότι έχω μεγαλώσει, γιατί πραγματικά θυμάμαι όλες αυτές τις εικόνες. Εγώ ήρθα... στο μαγαζί κατέβηκα το 82, μετά από ένα χρόνο που έκανα μάρκετινγκ, εσπεσμένα, γιατί μετά το θάνατο του πατέρα μου το 79 η μητέρα μου ανέλαβε να πάρει τη θέση του από καλλιτέχνης έμπορος. Ήταν πολύ δύσκολη η αλλαγή αυτή, οπότε έσπευσα να έρθω να προσφέρω, να βοηθήσω. Οπότε θυμάμαι όλα αυτά που λέτε, τα σακιά, τα χύμα, τα τσίγκινα κουτιά με τα μπισκότα που ήταν 6 ειδών, τα γεμιστά, τα Μιράντα, τα Πτιμπέρ. Ακόμα και μέχρι το τέλος που εγώ ήμουν στο μαγαζί, μέχρι το 92-93, ακόμα ερχόταν να αγοράζουν τα χύμα κατά προτίμηση, θεωρώντας ότι δεν είχαν τόσο πολύ συντηρητικά. Κάπως εμπιστευόταν περισσότερο το χύμα. Και βλέπω και τώρα, και στη Γαλλία είχα πάει σε μία έκθεση το 90 και ζαχαροδών προϊόντων και το χύμα ήταν στην πρώτη γραμμή. Μου είχε κάνει τρομερή εντύπωση, γιατί εμείς αρχίζαμε τότε τη συσκευασία και είμαστε λίγο πίσω, είμαστε καμιά 30 χρόνια συνήθως πίσω από την εξέλιξη. Το μαγαζί ξεκίνησε περίπου το 1930, όταν ήρθε η οικογένεια Κιουλμπαλόγλου από τον Εύσεχερ, η Νεάπολη της Καπαδοκίας. Και Κιουλμπαλόγλου, στα ελληνικά Ανθομελίδου είναι η μετάφραση. Οι άνθρωποι αφήσανε όχι μόνο τις περιουσίες, την παιδεία, την καλή που είχαν, ζούσαν πολύ πλούσια και με πολλές επιχειρήσεις. Ξεριζώθηκαν, ήρθαν εδώ και βάλανε σκοπό της ζωής τους να ξαναφτιάξουν ό,τι είχαν απολέσει. Το κατάφεραν με πολλή δουλειά, αφοσίωση, 3 αδέλφια, ο μεγαλύτερος αδελφός ο Ιπποκράτης, ο Κώστας και ο πατέρας μου ο Κλεάνθης. Ο θείος Ιπποκράτης γεννηθείς του 1895. Ο θείος ο Κώστας ήταν από άλλη μητέρα, από τον ίδιο πατέρα, οπότε είχαν μια διαφορά ηλικίας. Ο πατέρας μου του 17 και ο θείος μου ο Κώστας 3 χρόνια μεγαλύτερος, του 14 περίπου. Ξεκίνησαν από μικρά παιδιά τη δουλειά. Ο θείος ο Κώστας είχε αναλάβει το εργοστάσιο. Φτιάχνανε τα γλυκά κουταλιού, φτιάχνανε καραμέλες, κουφέτα, ό,τι λιχουδιά υπήρχε την εποχή εκείνη. Τα μετέφεραν από τη Μονή Καρδιωτήσης, που ήταν το εργαστήριο, στο κέντρο, στο 1866. Τότε ήταν ένα πολύ μικρό μαγαζί. Είναι αυτή που βλέπουμε τώρα η είσοδος, αυτό ήταν το μαγαζί. Και το εργαστήριο ήταν στη Μονής Καρδιωτήσης μέχρι το 1964, που αποπερατώθηκε το κτίριο όπως υπάρχει σήμερα, που είναι πολύ όροφο, με το εργαστήριο, τις αποθήκες κτλ. Και έτσι μεταφέρθηκαν όλες οι αρμοδιότητες εκεί.
Δηλαδή, ο θείος ο Κώστας, ο οποίος ήταν υπεύθυνος για το εργαστήριο, ήρθε στο μαγαζί, ο θείος Ιπποκράτης κρατούσε τα λογιστικά και ο πατέρας μου, ο Κλεάνθης, είχε το εμπορικό της χονδρικής, της λιανικής, διότι τότε πρέπει να σας πω ότι όλα τα καφενεία και όλα τα μπακάλικα προμηθεύονταν από το μαγαζί, τα γλυκά κουταλιού, τις βανίλιες, τις σοκολάτες, τις καραμέλες, τα μπισκότα, τα πάντα. Ερχόταν με τα αγοραία, με τα φορτηγά που ήταν εκεί στη γειτονιά, τα πρατήρια που περίμεναν, δίναν τις παραγγελίες το πρωί και ερχόταν το μεσημέρι και πέραν τις παραγγελίες, γυρίζοντας όλη την Κρήτη για να παραδώσουν τα προϊόντα που είχαν παραγγείλει οι πελάτες τους. Έτσι λοιπόν το έζησα κι εγώ 10 χρόνια, από το 82 μέχρι το 92, που η αλήθεια είναι ότι τα όνειρά μου ήταν πολύ μεγάλα, γιατί είχα δει και λίγο μπροστά πώς τα πήγαινε, αλλά ήμουνα με μια μητέρα αρκετά 30 χρόνια μεγαλύτερη, με ένα θείο αρκετά μεγαλύτερο και ήταν δύσκολο το να συμπλεύσουμε με τις ίδιες ταχύτητες. Έμεινα έγκυος λοιπόν το πρώτο μου παιδί και έτσι αποχώρησα και έτσι πουλήσαμε και την επιχείρηση μετά, που ευτυχώς είναι σε πολύ καλά χέρια και συνεχίζουν τη λιανική και τη χονδρική. Έχω κάποιες φωτογραφίες εδώ. Η αριστερή είναι η άδεια λειτουργίας του μαγαζιού. 52. Και πότε είναι το? 52. Και δίπλα είναι ο θείος ο Ιπποκράτης. Πρέπει να είναι γύρω στο 30. Το μαγαζί είναι έξω από το μαγαζί. Τα βάζα, τα είχαμε μέχρι τέλους. Δηλαδή, μέχρι που έφυγα από το μαγαζί, αυτά τα βάζα υπήρχαν με χρυσοκούφετα, με διάφορα ζαχαρωτά, τέλος πάντων. Και ήταν αυτό το 2,5 μέτρα επί 5 βάθος. Αυτό ήταν το μαγαζί αρχικά. Πάμε στο επόμενο. Αριστερά είναι ο θείος ο Κώστας, τη δεκαετία του 80, τότε ήμουνα κι εγώ εκεί. Είχαμε φτιάξει και με τη μητέρα μου ένα όροφο με μπομπονιέρες και με πολύ ωραία πράγματα φτιάχναμε. Από κάτω είναι τα αξιομνημόνευτα αυτά κουτιά, τα μεταλλικά που είχαν τα γλυκά κουταλιού και της βανίλιας, τα υποβρύχια, τα λεγόμενα, που ήταν είτε βανίλια, είτε μαστίχα, είτε φιστίκι. Ή τα λουκούμια ήταν συνήθως τριαντάφυλλο ή φιστίκι. Ακόμα μου λένε για τα τρομερά γλυκά που γευότανε όλοι τους, που η αλήθεια είναι ότι τα τελευταία χρόνια με τις συσκευασίες, έχουν μπει συντηρητικά, έχουν αλλάξει τον τρόπο ενδεχομένως και δεν έχουν την νοστιμιά, ίσως και τα φρούτα, βέβαια, η πρώτη ύλη. Δεξιά είναι η μητέρα μου, τα πρώτα χρόνια μετά το θάνατο του πατέρα μου, που ήρθε να αντικαταστήσει, να πάρει τη θέση του, γιατί χρειαζόταν βοήθεια. Και όπως όποιοι την ξέρουν, με την αγάπη της και τις σχέσεις της φιλίας που δημιουργεί, της έχουν στείλει μία Γαλλίδα επισκέπτρια του Ηρακλείου, η οποία ήρθε, μπήκε στο μαγαζί, ψώνισε, έτσι γίνανε ακόμα φίλες, κολλητές. Συνεχίζουν να έχουν επαφές. Έτσι της έστειλε και τη φωτογραφία, είναι από το μαγαζί.
Δυστυχώς δεν έχω καμία δική μου φωτογραφία από το μαγαζί, παρόλο που ήμουν 10 χρόνια εκεί. Την εποχή που ήμασταν παιδιά, οι γονείς μας, ο πατέρας μου μάλλον και η θεία μου, δεν μιλούσαν ποτέ για το παρελθόν τους. Είχαν φαίνεται πολύ μεγάλο κόμπο και στεναχώρια για αυτό που άφησαν, για αυτό που βρήκαν και έτσι ό,τι μάθαμε και ό,τι κρατάμε είναι από φίλους δικούς τους και από συγγενείς. Ακόμα και τώρα δεν έχω την πλήρη εικόνα φυσικά, αλλά μαζεύω κάποια έγγραφα και στοιχεία, τα οποία είπαμε ότι θα τα αξιοποιήσουμε κάποια στιγμή, γιατί έχουν πολύ ενδιαφέρον ιστορικό, πολιτισμικό. Αυτά είχα να σας πω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτό το βιβλίο θα ήθελα να σας το αφήσω. Η μητέρα μου έχει γράψει αυτό το βιβλίο και θα ήθελα να σας διαβάσω, ξεχάστηκα λίγο. Έχει γράψει για τη ζωή στο Ηράκλειο από την εποχή από τον πόλεμο, περίπου από το γεννηθείς του 1934, οπότε από το 40 μέχρι το 52 περίπου. Και θα σας το αφήσω μετά, γιατί θεωρώ ότι έχει πολύ ενδιαφέρον για τη Βικελαία σαν... θα σας διαβάσω λοιπόν ένα απόσπασμα από τα γραφόμενά της για τα αγγλικά και για τις μαντινάδες που ξέχασα να πω πρωτήτερα. Τις καραμέλες που είχαν τις μαντινάδες, που αυτό ήταν δική των Γιουλπαλαίων εφεύρεση και γινόταν χαμός στα πανηγύρια, Λοιπόν, τα αγγλικά της εποχής. Μετά την απελευθέρωση, από τη μαμάς μου απόσπασμα. Μετά την απελευθέρωση, χορτάτος από φαγητά και ψωμί ο κόσμος, απολάμβανε με βουλημία απλά και φτηνά γλυκίσματα που παράγονταν άφθονα. Γεμάτα ήταν τα σπίτια μας και τα προσφέραμε με επισημότητα στο δίσκο ταρταρίσματος, με το κεντητό πετσετάκι, σερβιρισμένα σε κρυσταλλένιο πιατάκι του γλυκού, πλάι στο πορσελάνινο φλιτζανάκι, με τον αχνιστό γνήσιο καφέ. Η κατοχική μόδα του χαρμανιστού από καβουρδισμένο κρυθάρι και ρεβίθια ήταν πλέον παρελθόν. Οι κανελάδες, βυσσινάδες, λεμονάδες και πορτοκαλάδες δρόσιζαν ανακατεμένες σε παγωμένο νερό από το ψυγείο του πάγου, όσων διέθεταν την πολυτέλεια τις ζεστές μέρες του καλοκαιριού. Δεν υπήρχαν τότε ψυγεία. Βανίλιες, μαστίχες και πράσινο φιστίκι, με ή χωρίς καβουρδισμένο αμυγδίδαλο, τα γνωστά υποβρύχια θεωρούνταν επίσης καλοκαιρινά κεράσματα. Οι σουμάδες ήταν προορισμένες για ραβώνες, γάμους, γένες και βαφτίσια. Μα αν το έκανες κέφι, έπαιρνες μια μπουκάλα και έπινες ώσπου να τη χορτάσεις. Άφθεον αλικέρ, σχεδόν σιρόπια, triple sec, τσέρι, μπράντι, πίπερμαν, μα κυρίως η μπανάνα έκλεβαν την παράσταση. Συνοδεύοντας απαραίτητος με ταλή αμβιολογικά σοκολατάκια, γλυκό, βανίλια, βουτυγμένη σε σοκολάτα. Ήταν τυλιγμένα σε πολύχρωμα χρυσόχαρτα που τα φυλάγαμε προσεκτικά για να μην τζαλακωθούν και να εμπλουτίζουμε τη συλλογή μας από κόκκινα, κίτρινα, μπλε, πράσινα σημιά και σπανίως χρυσαφιά χαρτάκια. Οι αδελφοί Κιούλπαλοι με τα ζαχαρόδι προϊόντα κατήχαν τα σκύπτρα και έκαναν με όλα αυτά χρυσές δουλειές. Χρόνια και χρόνια τόσο στο Ηράκλειο όσο και στα πιο απομακρυσμένα χωριά, οι ωραίες συσκευασίες τους φιγουράριζαν στις πιο περίεπτες θέσεις στα καφενεία, στα πανηγύρια. Ακόμη και στα σπίτια μας κερνούσαμε οι περισσότεροι με τις θαυμάσιες λιχουδιές τους, χειμώνα καλοκαίρι τους επισκέπτες μας. Οι μαντινάδες τώρα με τα κρυμμένα μυστικά, προϊόν των αδελφών Κιούλπαλοι, ήταν και οι μαντινάδες, το κατεξοχήν είδος που δεν έλειπε ποτέ από πραμάτια των πανηγυριών. Ήταν εντυπωσιακές ριγέ καραμέλες με ωραία χρώματα, κόκκινο με άσπρο, μπλε με κόκκινο, κίτρινο με πράσινο. Ο συνδυασμός ήταν αποκλειστική έμπνευση του ζαχαροπλάστη. Η καραμέλα αυτή περιτυλισσόταν όσο ακόμα ήταν μαλακή γύρω από ένα στριμμένο σε οδοντογλυφίδα χαρτάκι
που έγραφε μία μαντινάδα. Κρίμα που καταργήθηκαν γιατί είχαν σπουδαιότατο λόγο ύπαρξης. Μάθαινες από το νόημα της μαντινάδας, εκ του ασφαλούς, τα αισθήματα που έτρεφε για σένα το πρόσωπο της καρδιάς σου. Μεγάλο το ενδιαφέρον, με τις φούχτες τις αγοράζαμε, καμιά φορά τα μαντάτα δεν ήταν καθόλου ευχάριστα και σε έβαζαν σε μεγάλους προβληματισμούς και μπελάδες. Άλλοτε παλιά άκουγες κάτι λόγια που σε ανέβαζαν στους 7 ουρανούς. Θα σας πω 2 μαντινάδες για να μην σας κουράσω, γιατί σας έχω πάρει μονοπόλιο. Λοιπόν, ξύλα θα πάρω από το βουνό και φλόγα από την καρδιά μου και δάκρυα από τα μάτια μου για να λουστεί η σκερά μου. Αυτό ήταν μια καλή... Πάνω στα διπλοτριπλωτά, στα διπλοτριπλωμένα, εκεί θα διπλοτριπλωθώ, αγάπη μου για σένα. Ας μην πω άλλα. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Κιούλπαλη. Πραγματικά μας μετέφερε στο παλιό Ηράκλειο. Πολλοί από εμάς έχουν ψωνίσει και πιθανόν εξακολουθούν και να ψωνίζουν από το συγκεκριμένο κατάστημα. Και